Καλησπέρα σας, ο Master Stephen Co στην Ελλάδα για πρώτη φορά 2015 Μάιο. Aratic Yoga, πνευματική διοίκηση επιχειρήσεων. Aratic Yoga, μη φανταστείτε κλασικές ασκήσεις της yoga, αλλά μία σύνθεση διάφορες είδους yoga, όπως Bhakti Yoga, Gnana Yoga, Kundalini Yoga, για να μπορέσετε να συσσωρεύετε πολύ μεγάλη ποσότητα ενέργεια, για να είστε πιο υγιείς, πιο ευτυχισμένοι. Πολύ σημαντικές τεχνικές κάθαρσης, αλλά ιδιαίτερα η δυνατότητα να είστε ενεργειακά πολύ δυνατοί. Aratic Yoga είναι μια μεγάλη αλλαγή ζωή για πάντα. Πνευματική διοίκηση επιχειρήσεων είναι για όλους ενδιαφέρονται να έχουν μια ευτυχισμένη ζωή στη δουλειά, να είναι επιτυχημένοι όσοι έχουν μια μικρή μεγάλη επιχείρηση, αλλά οι απλοί υπάλληλοι μπορούν να ενδιαφέρονται για αυτό το σεμινάριο. Είναι πολύ σημαντικό το περιβάλλον, είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει αρμονία, να υπάρχει ευτυχία, γιατί στη δουλειά περνάμε τις περισσότερες ώρες της ημέρας. Η ευημερία, η αυθονία είναι απλά μία ενέργεια, τα πάντα είναι ενέργεια. Αυτή η ενέργεια μπορούμε να την ελκύουμε, μπορούμε να την απομακρύνουμε. Ο Master Stephen Co θα μας διδάσκει τεχνικές έτσι ώστε να μπορέσουμε να αποκτήσουμε ευημερία και αυθονία στην καθημερινή μας ζωή τόσο απλά, τόσο αποτελεσματικά. Πάλι μιλάμε για μια βαθιά κάθαρση, πρέπει να καθαρίζονται όλες τις αρνητικές σκέψεις, αρνητικά συναισθήματα που εμποδίζουν την ευημερία και την αυθονία. Ο Master Stephen Co είναι ένα από τους 9 Master Pranic Healers σε όλο τον κόσμο, απίστευτο θεραπευτής, απευθείας μαθητή του Master Choa Kok Sui, εδώ στην Ελλάδα για να μας θεραπεύει μέσω ομαδική θεραπεία, να μας διδάσκει ανώτερες διδασκαλίες Pranic Healing και να είναι μαζί μας για ένα απίστευτο, φανταστικό τετραήμερο. Σας περιμένουμε όλοι. Ευχαριστούμε.